Φίλοι μου, γεια σας. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Παναγιώτης ο Τουλάτος, Έλλην στην καταγωγή, από τον πλανήτη Γη. Και για όσους με ξέρετε, βέβαια με ξέρετε από τις εκπομπές στο κανάλι 5, τις εκπομπές του Κώστα του Μιλωνά και από τις προσωπικές μου εκπομπές με τον τίτλο Νέμεσης. Αυτές οι εκπομπές που θα παρακολουθήσετε, ο τίτλος είναι πάλι Νέμεσης, μόνο που τώρα είναι η επιστροφή της Νεμέσεως και όχι απλά το ταξίδι της Νέμεσης. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι η Νέμεσης στην ελληνική ιστορία είναι η προσωποποίηση κωδικοποιημένα του νόμου, της δράσης και της αντίδρασης, όπου στο σύμπαν είναι ίση. Η αναλογία είναι μια άλλη ιδιομορφία της Νεμέσεως, όπου ανάλογα με το πώς θα συμπεριφερθείς σαν λόγιον, ανάλογα θα έχεις και την ανταπόδοση. Αυτή λοιπόν η εκπομπή, αυτό το πλοίο, η Νέμεσης, θα σας ταξιδέψει σε άβατους χώρους, σε χώρους που πολλές φορές η φαντασία θα φαίνεται πτέσμα, σε χώρους που πολλά από αυτά που θα ακούσετε δυστυχώς δεν μπορούν να επαληθευθούν λόγω όχι της αποστάσεως της χρονικής, αλλά λόγω της διαφοράς των διαστάσεων του νου του κάθε νοήμονος όντως. Θα ακούσετε πράγματα τα οποία θα επαληθεύονται και θα επιβεβαιώνονται, αλλά και κάποια άλλα θα μου συγχωρήσετε το θράσος και εύχομαι να επικροτήσετε το θάρρος που θα καθίσω και θα τα πω. Βέβαια από την πλευρά σας μπορεί να φανώ ένας παρεξηγημένος, ένας ιδιόμορφος τύπος της εποχής που πολλούς βλέπουμε, πολλούς συναντούμε, έχουμε διάφορες χαρακτήρες στον κόσμο μας που μας περιβάλλουν και που βγαίνουν και στα κανάλια και ομιλούν, και ίσως με λάβετε υπόψη σας και σαν έναν τέτοιον τύπο. Αυτό αφορά εσάς και δεν αφορά εμένα. Εγώ προσωπικά, ο σκοπός της υπάρξεώς μου και ο σκοπός που κάνω αυτό που κάνω είναι να μοιραστώ με τα αδέλφια μου τους Έλληνες και με τους φίλους ανθρώπους κάποιες γνώσεις, τις οποίες γνώσεις κάποιοι τις έχουν εμβολιάσει με έναν ιό αμφιβολίας, με έναν ιό παραμυθιού, με έναν ιό του οχαδερφισμού και με μίαν άλλη ίωση αυτού του πνευματικού AIDS, δηλαδή της μη δυνατότητας θεραπείας και ζωής του νου. Θα ακούσετε πράγματα τα οποία η επιστήμη και γενικά η κρατική λειτουργία και τα κέντρα αποφάσεων δεν θέλουν να τα γνωρίζετε. Δεν πρέπει να τα γνωρίζετε για τους λόγους ακριβώς τους οποίους θα ακούσετε στην πορεία αυτού του ταξιδιού. Θα ήθελα να σας δώσω κάποια ταυτότητα για το πρόσωπό μου, γιατί πολλά ακούγονται, πολλά λέγονται. Εν πρώτης, αγαπητοί μου φίλοι Έλληνες, δεν είμαι ούτε σωτήρας, ούτε προφήτης, ούτε δάσκαλος, ούτε κάποιος ταλμένος από το Θεό, ούτε κάποιος εξωγήινος, ούτε κάποιος που διδάσκει θρησκεία
ούτε κάποιος που ζητάει οπαδούς διότι δεν ηγούμε σε τίποτα, ούτε κάποιος που το παίζει έμεσα θέλει να το παίξει ότι είναι κάτι άλλο εκτός από αυτό που φαίνεται. Εν τιμής λοιπόν σας λέγω ότι αυτό που είμαι καθαρά ένας εγρήγορ Έλλην, και ο εγρήγορ Έλλην είναι αυτός του οποίου δεν του επιτρέπονται λάθη σε ό,τι αφορά τη γνώση, τον τελικό σκοπό και την τελική αναμέτρηση που αναμένουμε όλοι σε αυτόν τον πλανήτη. Φίλοι μου, γεια σας. Σε κάθε θρησκεία και σε κάθε δόγμα και σε κάθε οργάνωση και σε κάθε αδελφότητα συναντάμε πάντοτε δύο κοινά σημεία. Το πρώτο σημείο, ότι αναμένουμε έναν Μεσσία, οι χριστιανοί Ορθόδοξοι και οι χριστιανοί γενικά, οι μουσουλμάνοι αναμένουν τον Μαχντή, οι βουδιστές και οι Ινδουιστές τον Μεϊτρέια και γενικά και οι Εβραίοι τον Μεσσία. Βέβαια όλοι αυτοί αναμένουν αυτόν τον οποίον όταν ήρθε γνώριζαν πάρα πολύ καλά τι έκαναν και τι του έκαναν. Το δεύτερο σκέλος του προγράμματος αυτών των παραθρησκευτικών, θρησκευτικών αδελφότητες, παραδελφότητες και ξαδελφότητες είναι το σκέλος της τελικής αναμέτρησης των δυνάμεων του φωτός κατά των δυνάμεων του σκότους. Πρέπει πρώτα, φίλοι μου, να σας υπενθυμίσω ότι οι λέξεις Ελλάς είναι σύνθετος λέξεις και προέρχεται από το ελ, όπου σημαίνει φως, και λάς, όπου σημαίνει λίθος. Αυτός ο λίθος φωτός που ονομάζεται και ο ίδιος ο Ιησούς, εγώ είμαι ο λίθος ο ζωντανός, έχει μια πιο βαθύτερη σημασία. Εμείς λοιπόν οι Έλληνες δεν έχουμε μια ονομασία κάποιας χώρας, κάποιου χαρακτήρος, κάποιας συμπεριφοράς, ώστε από κάποιο μας ιδίωμα να ονομαστούμε. Όχι, εμείς είμαστε καθαρά μια έκφραση του Θείου και απολύτου φωτός. Είμαστε οι του Θεού ή τα τέκνα του Θεού ή η προπομπή του φωτός ή οι φωτοφόροι ή οι φανοφόροι
ή Έλληνες. Σκοπός των Ελλήνων δεν είναι η διαφοροποίηση από τις τα άλλα δημιουργήματα, δηλαδή ρατσιστικά, ότι εμείς είμαστε ανωτέρα φυλή ενώ οι άλλοι είναι κατώτεροι. Ο σκοπός των Ελλήνων είναι, όσο και αν σας φανούν αυτά παραμύθια, υπάρχουν οι αποδείξεις που στην πορεία αυτής της εκπομπής που κάνουμε, της τηλεοπτικής, θα σας λυθούν πολλές απαντήσεις. Αυτοί οι Έλληνες, οι Υιοί Θεών, οι Υιοί του Θεού, εντός εισαγωγικών οι λέξεις Θεός και Θεοί, έχουν έναν σκοπό και μία αποστολή. Βέβαια, ποιος δεν γνωρίζει από το βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης που λέει ο Θεός ότι όταν οι Υιοί του Θεού είδαν ότι οι γυναίκες των ανθρώπων, προσέξτε λεπτομέρειες, των ανθρώπων, οι Υιοί του Θεού είδαν ότι ήταν ωραίες, όχι στην εμφάνιση αλλά βιολογικά, να έχουν φτάσει σε κάποιο στάδιο που θα μπορούσε να επέμβει ένα κύτταρο ανωτέρας καταγωγής, και όχι ανωτέρας ως προς την πάλι την ρατσιστική άποψη, αλλά ως προς την ποιοτική συχνότητα και ικανότητα του κυττάρου σε σχέση με ένα άλλο κατώτερό του. Όταν λοιπόν είδαν ότι οι γυναίκες των ανθρώπων ήταν ωραίες, εγνώρισαν αυτές, η λέξη γνωρίζω πάει να πει έρχομαι σε επαφή, και αφού γνώρισαν ετεκνοποίησαν. Μπήκαμε λίγο απότομα στο θέμα της καταγωγής των Ελλήνων και θα πρέπει να πάμε λίγο πιο πριν και να κοιτάξουμε ότι αυτοί οι Έλληνες οι οποίοι ήρθαν σε αυτό το ηλιακό σύστημα, δηλαδή αυτή τη στιγμή, φίλοι μου, αποκωδικοποιούμε την αρχαία ελληνική γραμματεία, όπου εδόθηκε σε μορφή κώδικα για να μην μπορούν οι πολλοί και άσχετοι να αντιλαμβάνονται αυτές τις υπέρτατες αξίες και έννοιες που κρύβουν και είναι καλυμμένες κάτω από ιστορίες, από γεγονότα, από συμβάντα. Η λέξη μυθολογία, επειδή πάει να πει στα ελληνικά, μεταφέρω κάτι με τον δια του λόγου και όχι ότι είναι παραμύθι, διότι το παραμύθι ακριβώς βάζουμε την πρόθεση παρά και λέμε ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι εκείνο που πρέπει να είναι. Μάνα παρά μάνα, μυθολογώ παρά μυθολογώ. Για ευνόητους λόγους λοιπόν κάποιοι θέλησαν από την αρχαία εποχή να διαστρεβλώσουν το ελληνικό πνεύμα. Θα σας πω λοιπόν μια ιστορία, όπου λεπτομέρειες σε αυτή την ιστορία μπορείτε να βρείτε στους αρχαίους φιλοσόφους και στην αρχαία ελληνική γραμματεία, και στα Ορφικά και στο Λουκιανό και στον Οβίδιο και στον Πλούταρχο και στον Παυσανία και στον Πυθαγόρα και στον Πλάτωνα και στον Αριστοτέλη, αρκεί να ξέρετε να ενώνετε τα κομμάτια του παζλ. Αυτός ο κόσμος και ο πλανήτης μας έχει μία ηλικία γύρω στα 5 περίπου δισεκατομμύρια γήινα χρόνια. Οπωσδήποτε είναι ένας νεότατος πλανήτης, είναι ο δικός μας κόσμος, αφού κατοικούμε σε αυτόν τον πλανήτη. Εννοώ τον πλανήτη Γη, δεν εννοώ τον κόσμο με τη σημασία της απείρου δημιουργίας των συμπάντων, παρά αναφέρουμε στον κόσμο αυτής της σφαίρας, όπου κοσμείται από άτομα, και γι' αυτό και λέγεται κόσμος, διότι κοσμείται
από διάφορα όντα και πολύ περισσότερο κοσμείται από τον άνθρωπο το πνεύμα. Αυτός ο κόσμος λοιπόν, που είναι ένας ζωντανός οργανισμός, πιο ζωντανός από εμάς, διότι αν φανταστείτε ότι τα σώματά μας, αυτά που έχουμε τώρα, ζουν, κινούνται, έχουν συναισθήματα, αισθάνονται, υπάρχουν οι αισθήσεις, έχουν κάποιες εντολές αυτόνομες, χωρίς τη δική μας επέμβαση και το νου, δηλαδή το αυτόνομο νευροφυτικό σύστημα, το συμπαθητικό. Έχουμε τους παλμούς της καρδιάς που δεν πάλλονται με τη δική μας βούληση. Έχουμε το κυκλοφορικό που δεν κυκλοφορεί το αίμα με τη δική μας βούληση. Έχουμε τη θερμοκρασία που δεν λειτουργεί με τη δική μας βούληση. Άρα βλέπουμε την ύπαρξη κάποιων εντολών, κάποιων νόμων, κάποιων αρχών, τα οποία όλα αυτά είναι σε μία αρμονία. Και έρχομαι να καταλήξω στο κύτταρο. Φίλοι μου, γεια σας. Όταν μετατρέπεται το υδρογόνο, που είναι, ας το πούμε, το συμπαντικό DNA, να τα πω πιο απλά, αυτό το DNA του σύμπαντος έχει μέσα του, βέβαια ακόμα από την φυσική δεν έχει αποδειχθεί, ότι το πρωτόνιο έχει μέσα όλους τους νόμους που διέπουν τα σύμπαντα. Ως προς τη φυσική είναι γνωστές οι οργανικές συμπεριφορές των στοιχείων, όπου το υδρογόνο με τον εαυτόν του, βάσει του πρώτου νόμου της αντανάκλασης, αυτοεπηρεάζεται και δημιουργεί δύο υδρογόνα, και έχουμε το βαρύ υδρογόνο, και συνεχίζει να επηρεάζεται από αυτό που εξωτερικεύει, και αφού αυτό επηρεάζεται να έχουμε τρία υδρογόνα, να πηγαίνουμε να έχουμε ένα άλλο στοιχείο, το ήλιον, και να φτάσουμε μέχρι τα γνωστά μας 103 στοιχεία, τα οποία αποτελούν τον γνωστό κόσμο μας. Εάν σκεφτείτε ότι το πρωτόνιο έχει όλους τους νόμους της δημιουργίας των συμπάντων, και σε εμάς είναι μόνο κατανοητοί 103 νόμοι, διότι κάθε στοιχείο δεν είναι τίποτε άλλο όπως μία μονάδα που πολλαπλασιάζεται στον εαυτόν της, και έτσι έχουμε τους αριθμούς μέχρι το 9, και από το 1 μέχρι το 9 κάνουμε άπειρο αριθμών. Το ίδιο και με τα στοιχεία. Τα στοιχεία μας δυστυχώς είναι μέχρι τα 103, τα γνωστά του πίνακα που έχουμε. Για να μην απομακρύνουμε λοιπόν, όταν το πρωτόνιο μέσα έχει όλους τους νόμους που διέπουν τα σύμπαντα, και εμείς έχουμε μόνο γνωστούς 103, μπορείτε να φανταστείτε το πνευματικό μας επίπεδο, τα εγκεφαλικά μας κύτταρα, τα οποία έχουν μέσα το εγκεφαλικό DNA. Μπορείτε να φανταστείτε ότι ο εγκέφαλος του ανθρώπου αποτελείται από 15 δισεκατομμύρια κύτταρα, και εάν σε αυτά τα 15 δισεκατομμύρια κύτταρα εμείς έχουμε σε λειτουργία, σε μια αρμονική αλληλουχία, τα 103 στοιχεία,
σε ποιο επίπεδο πνευματικό βρισκόμαστε, ποιες οι δυνατότητές μας, ποιες οι ικανότητές μας, δηλαδή σε σχέση με το άπειρο των νόμων που διέπει τα σύμπαντα. Εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε παρελθόν, ούτε καν πρέπει να υπάρχουμε. Η διαφορά όμως είναι η εξής, ότι δεν είμαστε μόνο ύλη. Η ύλη είναι μια άλλη πλευρά του πνεύματος, και ευτυχώς που είμαστε πνεύμα. Σαν πνεύμα μπορούμε να συνυπάρχουμε ή να βρισκόμαστε σε οποιαδήποτε κατάσταση ύπαρξης επιθυμούμε, εφόσον έχουμε αφυπνήσει ή εφόσον είναι σε λειτουργία όλοι οι νόμοι που βρίσκονται μέσα στο κύτταρο, στον κώδικα του DNA ή στις μνήμες του πρωτονίου, και να κάνουμε όχι όσα μας είπε απλά ο Ιησούς, γιατί ο Ιησούς είπε ότι ό,τι κάνω εγώ μπορείτε να το κάνετε όλοι σας και πολλά περισσότερα. Ήδη μας έδωσε ένα ερέθισμα να ερευνήσουμε όχι το φαινόμενο του μετεωρισμού που περπατάει επάνω στο νερό, αλλά και να θαυμάσουμε το γεγονός της επέμβασης επάνω στη φύση, αλλά να μας δώσει το κουράγιο και την ελπίδα να συνεχίσουμε από εκεί που είμαστε, να πάμε πιο πέρα, ανεβαίνοντας τα σκαλοπάτια και την κλίμακα της συνειδητότητας. Όλα όμως αυτά που σας λέγω τώρα και ακούγονται όμορφα και ωραία, στο δικό μας πλανήτη θα περιοριστώ, δεν έγινε από μόνα τους, διότι πριν συμβούν όσα σας λέω υπήρχε μία ακαταστασία. Πάντοτε η ακαταστασία αυτή που σας λέγω είναι πέραν από τους χώρους του φυσικού μας κόσμου. Αυτή η επέμβαση του Πατέρα που προϋπάρχει είναι που βάζει σε τάξη με την πρώτη του έκφραση τον ήχο. Η δεύτερη έκφραση του ήχου, γιατί μιλάμε για εκφράσεις του Πνεύματος του Αγίου, μιλάμε για εκφράσεις και για πράγματα που ο φτωχός μας νους είναι τόσο φτωχός να αντιληφθεί τον Θεό και τη δημιουργία, γιατί πρόκειται για αίσθηση. Ο Θεός δεν περιγράφεται, είναι αίσθησης, και προσπαθούμε με αυτά τα λίγα, τα φτηνά τα λόγια που διαθέτει δυστυχώς ο εγκεφαλικός μας τομέας να εκφραζόμαστε δια του λόγου, η λογική δια του λόγου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κατανοήσουμε τι είναι η προύπαρξη του Θεού και πώς θα τακτοποιεί σε μία τάξη, το χάος να μπει σε μία τάξη. Αποτέλεσμα λοιπόν του ήχου, όταν ταλαντωθεί ο ήχος, όταν περάσουμε τα 340 μέτρα ανά δευτερόλεπτο και τον επιταχύνουμε, ο ήχος μετατρέπεται σε φως και γεννιέται το φως και εγένεται το φως. Κάποια στιγμή λοιπόν ακούμε τον έναν Θεό, την μία φωνή να λέει σε κάποιους, τώρα ερχόμαστε πιο κοντά στον κόσμο μας, για να αρχίσουμε από το δικό μας κόσμο να συνειδητοποιούμε τι είμαστε, από πού ήρθαμε
ποιοι είμαστε πραγματικά στην ουσία, και τέλος πάντων εάν υπάρχουμε, γιατί υπάρχουμε και γιατί ζούμε. Ζούμε για να υπάρχουμε ή υπάρχουμε για να ζούμε? Κάπου δίνει λοιπόν κάποιες εντολές. Οι εντολές αυτές εκτελούνται από κάποιους. Προσέξτε τις λεπτομέρειες τώρα. Εκτελούνται από κάποιους. Αφού εκτελούνται οι εντολές, επιβλέπει μετά να δει εάν η εντολή που έδωσε όντως επιτεύχθη. Και όντως έτσι έγινε, και προχωράει στην επόμενη εντολή. Σας μιλώ βέβαια για τη γέννηση, για το φως, για τα ζώα, για τα δέντρα, για τα ερπετά, για τη θάλασσα, τα ζώα που ζουν μέσα στη θάλασσα, και τελικά φτάνει και λέει ας ποιήσομεν.